παραλία Μαύρο Λιθάρι βρίσκεται 40 χιλιόμετρα από την Αθήνα μεταξύ Σαρονίδας και Αναβίσου. Είναι μια πλήρως οργανωμένη παραλία με ψηλό βότσαλο και κυρίως άμμο μέσα και έξω από το νερό. Τα νερά, αν και είναι ομαλά, είναι βαθιά. Τα beach bar με τη μουσική και τις ψάθινες ομπρέλες συνθέτουν το σκηνικό της παραλίας. Οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν την παραλία αλλά και τις υπηρεσίες που προσφέρονται από τα μαγαζιά. Στην παραλία υπάρχει μπαρ με ευχάριστη μουσική και ξαπλώστρες με καφέ και φαγητό. Φυσικά μπορείτε να βάλετε τη δική σας ξαπλώστρα και αν πάτε καθημερινές τα πράγματα είναι σαφώς καλύτερα. Αλμυρίκια με παχιά σκιά, θάλασσα με λίγο βοτσαλάκι, πάρκινγκ χωρίς ιδιαίτερο πρόβλημα. Όμορφο μέρος, όμορφος κόσμος και όμορφο ηλιοβασίλεμα. Μέχρι την επόμενη εξόρμησή μας να είστε όλοι καλά.